Χθες το βράδυ είχα ένα πολύ παράξενο όνειρο. Ήμουν δολοφόνος. Υπήρχαν δύο τύποι μέσα σε ένα πολύ όμορφο αμάξι. Ένα χρυσό αμάξι. Δεν ξέρω το γιατί, αλλά ήθελα πάρα πολύ να σκοτώσουν ένα νέο άντρα. Αυτός προσπαθούσε να ξεφύγει, έτρεχε μέσα στα χωράφια. Δεν θυμάμαι πολύ καλά. Σήκωσε το χέρι του και σημάδεψε. Πανκ! Ναι, τώρα θυμάμαι. Υπήρχε ένα νεαρό κορίτσι. Ξανθό με αγγελικό πρόσωπο. Βρισκόταν σε πανικό. Φάνηκε να ήταν ερωτευμένη με τον άντρα αυτόν, γιατί έτρεχε απεγνωσμένα από πίσω του, προσπαθώντας να τον φτάσει. Ο άντρας έπεσε κάτω από τον πόνο. T'es vraiment une dégueulasse. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit vous êtes vraiment une dégueulasse. C'est quoi dégueulasse? Όσο για μένα, είχα την ψευδαίσθηση ενός déjà vu. Σκότωσα αυτόν τον άντρα και το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν ένιωσα τίποτα. Ηρωνικό, έτσι δεν είναι?